Genesis Advanced. Μόλις τις παρέλαβα. Αυτές είναι οι μπαταρίες, μια EQ, έτσι τις λέει η Genesis. Είμαι περίεργος να τις δοκιμάσω. Λοιπόν, είναι για το project που έχω σε 12 με το Mach 4. Είναι εξάσελες αυτές, 6 και 6. Για να τις ανοίξω να τις δούμε. Είναι σαν τούβλα. Είναι θηρία. Hard cage. Πραγματικά είναι... Δεν ξέρω εγώ, πρέπει να είναι κανένα κιλό η μπαταρία. Είναι high voltage. 6800 100 σε. Λοιπόν, τι έχει εδώ? Εδώ έχει, βλέπω, ένα κουμπάκι. Δεν ξέρω αν φαίνεται, φωτίζουν 3. 3 τι σημαίνει, για να δούμε εδώ. 3 σημαίνει ότι είναι μεταξύ 40 και 70% φορτισμένη. Δείχνουν τα λαμπάκια. Στα 4 λαμπάκια 70%, 2 ένα αντίστοιχα πιο λίγο. Στο ένα λαμπάκι κόκκινο είναι πολύ χαμηλά. Στο ένα λαμπάκι λέει αναβοσβήνει υπερφόρτωση. Και στο αναβοσβήνει κόκκινο μπλε και έχει μεγάλη διαφορά στις κυψέλες. Okay. Λοιπόν, είναι με AC5 βίσματα. Αυτά θα τα αλλάξω και θα πάνε τα QS8. QS8 με AC5 είναι τεράστια διαφορά. Πολύ ωραία. Και εδώ έχω και την πεντάσελη που τρέχω. Έχει μεγάλη διαφορά σε μέγεθος. Και αυτή είναι η σειρά Bussing, οι 11.000 τετράσελη. Αυτή η εξάσελη είναι λίγο πιο ψηλή, 2 κυψέλες, σε πάχος λίγο πιο λεπτή. Ωραία, μια χαρά. Το μόνο που μένει να τις δοκιμάσω. Θα μάθουμε σύντομα.